Δεν φανταζόμουν τι ώρα ξυπνάει ένας ο Ποροπόλης. Επιχειρώ να μπω στη θέση του. Είμαι ready. Να τα βάλουμε, να τα ζυγίσουμε εδώ. Πρωινή γυμναστική. Πόσο? Με το καλημέρα. Άλλες ντομάτες δεν έχεις? Έρχομαι! Συγγνώμη. Κοσάρικο σου έδωσα. Μανάς είναι το ποιος. Δύσκολη δουλειά το Ποροπόλη. Αν το επιχειρήσεις, θέλει πλάτες. Χρειάζεστε κάποιον να σας στηρίξει. Έχετε την Alpha Bank. Αλφα επιχειρηματικά δάνεια. Επιχειρείς μαζί σου. Από την Alpha Bank.